6 λοιπόν του Μάρτη του 2016. Έχουμε έρθει στο φίλο μας τον Χρήστο στη Σιάτιστα να μας κάνει μια πριβέ πεταξιά. Όλα έτοιμα λοιπόν. Εδώ είναι λοιπόν ο φίλος μας ο Χριστάρας. Νοτιά έχει δυνατό, έχει πιάσει αέρας. Αποξεχηθήκαν από πάνω μας. Ωραία, πολύ ωραία εικόνα αυτή, ναι. Μόνο περάσανε πίσω από τα κεραμίδια. Να τα. Εκεί τώρα θα ξεκυθούν, θα αρχίσουν να βγαίνουν, να ορθώνουνε. Τα κοπάνε σε πίσω, πήγανε πιο πίσω τα πουλιά, ναι. Λοιπόν, έχουν φύγει από εδώ κάποια και κάποια άλλα είναι, είδατε τι κίνηση έκανα, είναι δεξιά. Και στη μέση είναι τώρα το κτίριο, δεν πάμε να τα δούμε. Ναι, είναι πολύ δύσκολο εδώ το μέρος, πάρα πολύ δύσκολο. Όπου και φύγανε πολύ ωραία τα περιστριά, ναι. Έχουν κάνει ένα σκόρπιο και ένα άπλωμα φοβερό. Να. Πολύ ωραίο, ναι. Παρόλο που έχει φοβερό αέρα, έτσι. Μιλάμε για πολύ αέρα. Και κάποια έχουν φύγει μέσα, πίσω από το βουνό. Να, βλέπουμε μία τετράδα, να, την πιάσαμε αυτή. Αυτά δεν πρόκειται να τα χάσουμε. Και αφού πετάνε αυτά τα περιστέρια με τέτοιο καιρό, με τόσο δυνατό αέρα, να φανταστούμε πώς θα πετάνε με όχι άπνοια, με λίγο πιο γλυκό καιρό. Μπράβο ρε Χριστάρα, μπράβο, ναι. Στηθήκαν, έχουν σταματήσει τα πουλιά και πετάνε ακίνητα είναι τελείως, ναι. Αυτή είναι πεταξιά, ναι, όντως. Πολύ ωραία. Εδώ βλέπουμε τώρα τις κόντρες. Αλλά άμα πάμε δίπλα βλέπουμε και τις ακινησίες που έχουν τα περιστέρια, έτσι, είναι ακίνητα τελείως. Και πολύ ψηλά. Εκεί φτάσαν, εκεί. Μπήκε γερακομάνα, αν είναι δυνατόν. Μα του την έπεσε γερακομάνα. Τι έγινε τώρα, ρε, από να μας χαλάσει την πτήση. Εντάξει, δεν το πιάσει στον ύπνο, πήγε να το πιάσει στον ύπνο. Ευτυχώς που ξύπνησε τελευταία στιγμή. Λοιπόν, πάμε λίγο στα πιο μακρινά τώρα. Αυτά ήταν από πάνω μας, εκεί που κυνήγησε η γερακομάνα. Και αυτά είναι μέσα στο βάθος. Πολύ μέσα είναι αυτά, ναι. Και έρχονται. Και έχει και ένα ακόμα πιο πίσω για κάτσε να το πιάσα. Το βλέπω που εκεί σιγά σιγά το μεγαλώσουν. Αυτό εδώ. Αυτό έχει ξεφύγει, έχει φύγει από εδώ. Δεν πετάει στις σκάτες, τα πετάει αλλού. Είναι πολύ δύσκολες οι συνθήκες. Πιο πολύ βλέπουμε τη δύναμη των περιστεριών και το ύψος που έχουν πάει. Θα πιάσουμε τώρα και τα τελευταία να πούμε. Θα προσπαθήσουμε όσο μπορούμε. Όσο μπορούμε να τα βλέπουμε, να τα τραβάμε. Ακούτε και τον αέρα πώς βαράει. Τίποτα, αυτά είναι αγέροχα εκεί από πάνω μας. Τώρα υπολογίζω να έχει ένα ξαράκι γεμάτο. Αυτά εδώ κυρίνα περιστέρια. Στις κόντρες τους θα τα βλέπουμε. Να και ένα πολύ πιο ψηλά. Και είναι στιτόρ εδώ, κοιτάτε. Κοίτα σε τι ύψος πετάει αυτό και ένα κίνητο εκεί πάνω. Δεν γίνονται αυτά, όχι. Μιλάμε για πολύ ύψος, έτσι. Εκεί μέσα είναι. Εδώ θα ξαναπιάσουμε. Έπιασε άλλο. Και αυτό είναι μπροστά. Πρέπει να τα καλάει τώρα. Για να δω. Όχι, κόντρες είναι. Για να δω, για να κάτσε. Όχι, δεν βλέπω τους παπαγάλους. Για να πάω πάλι πάνω. Η γερακομάνα είναι εκεί και αυτή περιμένει.
Από Παναγία μου, το θηρίο. Άστινα και αυτήν εκεί. Πολύ ψηλά είναι και αυτή. Τα πουλιά είναι πολύ πιο πάνω. Κάτσε, θα τα πιάσω τώρα. Έχω ένα κατακόρυφα τελείως. Να το δω. Ωρε Χριστάρα. Μήπως εκεί πάνω στο τέτοιο ύψος έχει πιο λίγο αέρα. Δεν αποκλείεται. Για να έχει ενδιάμεσα πολύ αέρα. Όλα μπορούν να συμβούν. Τώρα μιλάμε ότι είναι μέσα στα καρφιά, έτσι. Μέσα εκεί στη μαυρίλα. Εδώ μας κουνάει ο αέρας. Για πάμε πάλι. Να το, ναι. Το πιάσα πάλι. 100 φορές πιο κοντά. 200. Ναι, ναι, και πετάνε έτσι. Μπράβο ρε Χριστάρα, μπράβο. Να, για ακόμα να πέρασε. Είναι, τα παραμονεύει από κάτω. Είναι πολύ πιο χαμηλά. Εκεί επάνω, εκεί πάνω. Ακριβώς εκεί είναι. Άλλο ένα βλέπω τώρα. Είναι τώρα πια έτσι φαίνονται. Ένα από εδώ και ένα από εκεί. Από αυτό μας ξέφυγε. 300 φορές το πήγανε. Είναι πολύ ψηλά, παιδιά. Τα βεστία έχουν γίνει αληφή για κάλους. Και από ό,τι βλέπω έχει ξεκινήσει και το κάλεσμα. Είναι λογικό είναι. Για να δούμε τώρα. Θα έρθουν από εκεί πάνω. Το βλέπω λίγο χλωμό. Να τα έχω πιάσει στο σβήσιμο τώρα. Κι όμως κοσκινάνε και έρχονται ρε φίλε. Έρχονται από εκεί να κοσκινάνε. Στο σβήσιμο είναι τα πουλιά τώρα. Από πού έχει βάλει αυτό. Άμα το βάλω μέσα στη διόπτρα να το έχω βάλει. Θα είναι μεγάλη επιτυχία. Θα είναι το πιο ψηλό περιστέρι που έχω πιάσει από το σβήσιμο που έρχεται. Ναι. Αυτό ήταν. Πολύ ωραίος. Όλοι έρχονται βροχή, αλλά έπιασα και το πιο ψηλό περιστέρι που έχω πιάσει ποτέ. Από το σβήσιμο να το φέρω παρέα να έρθουμε κάτω. Συνάμα ήρθανε και τα άλλα, ναι. Τα είδατε πως περάσανε. Σαν σφαίρες. Πολύ ωραία πεταξιά, μάγκικια και δυνατή για τον καιρό αυτό. Να τα τραβήξουμε και λίγο από κοντά. Ναι, μαζεύονται συνέχεια τα πουλιά, μισό λεπτό. Να τραβήξουμε τα πουλάκια και λίγο τώρα εδώ. Αυτά εδώ είναι. Παρόλο το δυνατό καιρό και τον αέρα που έχει, τα πουλιά τα αποκριθήκανε. Άπαντες παρόντες. Κανένα δύο λείπουν, αλλά έρχονται και αυτά. Απλά πρέπει να φύγουμε.